Με την άμεση παρέμβαση μηχανημάτων της πολιτικής προστασίας της περιφέρειας Ηπείρου αποκαταστάθηκε σε λιγότερο από 3 ώρες η κυκλοφορία των οχημάτων στην Εθνική Οδό Ιωαννίνων Κοζάνης, στο ύψος της ασφάκας που διακόπηκε το πρωί λόγω επικινδυνότητας μετά την κατολίσθηση που σημειώθηκε τις πρώτες πρωινές ώρες. Η κατολίσθηση έγινε σε σημείο που είχε επαναληφθεί στο παρελθόν και γι' αυτό το λόγο είχαν τοποθετηθεί στο βραχώδες πρανές και προστατευτικά μεταλλικά δίχτυα. Το ευτύχημα ήταν πως από την κατολίσθηση δεν προκλήθηκε κάποιο ατύχημα, ενώ με την επέμβαση της τροχέας η κυκλοφορία μέχρι την απομάκρυνση των φερτών υλικών διεξαγόταν από παρακείμενο χώρο στάθμευσης, χωρίς να απαιτηθεί η εκτροπή της κυκλοφορίας μέσα από τον οικισμό. Η κυκλοφορία των οχημάτων στην Εθνική Ιωαννίνων Κακαβιάς δεν χρειάστηκε να μεταφερθεί μέσα από τον οικισμό της ασφάκας, καθώς δόθηκε εύκολη πρόσβαση ακριβώς δίπλα όπου υπάρχει παράπλευρο δίκτυο και ουσιαστικά ένας χώρος στάθμευσης. Εκείνο που προβληματίζει ωστόσο τις τεχνικές υπηρεσίες είναι πως στο συγκεκριμένο σημείο έχουν υπάρξει και στο παρελθόν αρκετές φορές καταπτώσεις και κατολισθήσεις, κάτι που αποτυπώνεται από τα προστατευτικά σειρμάτινα δίχτυα που είχαν τοποθετηθεί στο παρελθόν. Απαιτείται μια καινούρια μελέτη και προφανώς μια καινούρια τεχνική προσέγγιση στο σημείο για να αποφευχθεί η επανάληψη ενός τέτοιου φαινομένου.